Hello everyone and welcome on Learn Greek for Beginners. In this lesson you will learn how to introduce yourself in Greek. You can visit our page on patreon.com to get YouTube video worksheets, podcasts and more. Try to listen and repeat. Συστήνομαι, συστήνομαι. Με λένε Μαρία, με λένε Μαρία. Είμαι η Μαρία. Είμαι η Μαρία. Το όνομά μου είναι Μαρία. Το όνομά μου είναι Μαρία. Το επώνυμό μου είναι Παπαδοπούλου. Το επώνυμό μου είναι Παπαδοπούλου. Είμαι από την Ελλάδα. Είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Σουηδία. Μένω στην Σουηδία. Είμαι 27 χρονών. Είμαι 27 χρονών. Είμαι παντρεμένη or είμαι παντρεμένος. Είμαι παντρεμένη. Είμαι παντρεμένος. Είμαι ελεύθερη or ελεύθερος. Είμαι ελεύθερη. Είμαι ελεύθερος. Έχω ένα παιδί. Έχω ένα παιδί. Έχω 3 παιδιά. Έχω 3 παιδιά. Μου αρέσει να κάνω γυμναστική. Μου αρέσει να κάνω γυμναστική. Μου αρέσει να περνάω χρόνο με την οικογένειά μου. Μου αρέσει να περνάω χρόνο με την οικογένειά μου. Let's practice all the phrases again. Συστήνομαι. Με λένε Μαρία. Είμαι η Μαρία. Το όνομά μου είναι Μαρία. Το επώνυμό μου είναι Παπαδοπούλου. Είμαι από την Ελλάδα. Μένω στην Σουηδία. Είμαι 27 χρονών. Είμαι παντρεμένη or είμαι παντρεμένος. Είμαι ελεύθερη or είμαι ελεύθερος. Έχω ένα παιδί. Έχω 3 παιδιά. Μου αρέσει να κάνω γυμναστική. Μου αρέσει να περνάω χρόνο με την οικογένειά μου. To practice what we have learned today, you can download a PDF with exercises from our page on patreon.com by becoming a £3 Patreon member. Ευχαριστώ πολύ. Thanks for watching this video. If you liked this video, give it a thumbs up and share it with your friends. Don't forget to subscribe to the channel if you still haven't.